Όταν ξεκινάμε να φτιάξουμε ένα τραπέζι, ξεκινάμε από τη βάση, συνεχίζουμε στο καπάκι και αποφασίζουμε μετά αν θα έχει κεραμικό ή τι χρώμα ξύλο θα το κάνουμε. Αλλά για να ξεκινήσουμε από την αρχή, πρέπει να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή, που σημαίνει ότι πάμε στη βάση του τραπεζιού. Μπορούμε να έχουμε βάσεις με σίδερο και ξύλο, σε λάκα, χρώμα ξύλου, μασίφ πόδι ξύλο, το οποίο είναι λακαριστό με 2 κομμάτια. Το θέλεις να είναι λάκα, λάκα. Το θέλεις να είναι ξύλο, ξύλο. Πιχάκι, μια τάση της εποχής, η οποία χωρίζεται σε πιχάκι όπως το βλέπουμε εδώ πέρα, σε στρογγυλό πιχάκι που είμαστε εδώ, μπορούμε να πάμε σε διάφορους σχεδιασμούς με ξύλο μασίφ κάτω στο πόδι, σίδερο ή μαντέμι, ό,τι θέλει ο καθένας. Κύονες σε ξύλο ή σε σίδερο, ό,τι θέλει επίσης ο καθένας. Κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο, μόνο σε ξύλο. Θέλουμε ειδικά μηχανήματα για να φτιάξουμε κάτι τέτοιο. Συνδυασμός, μασίφ, κεντρική βάση, μαντέμι σε γύρισμα. Δεν κουνιέται, δεν πάει πουθενά. Στο part 2 δείχνουμε και καπάκια.